Τώρα θα κάνουμε σκυλιά. Αυτό δεν μ' αρέσει, γιατί μοιάζει λίγο σαν το λάμπει. Δεν μ' αρέσει καθόλου. Εννιά. Τι είναι αυτό ρε παιδιά? Δεν μ' αρέσει καθόλου. Αυτό δεν μ' αρέσει. Τι είναι αυτό ρε παιδιά τώρα? Δεν μ' αρέσει καθόλου. Παππούς είναι. Τι? 3. Αυτό είναι ωραίο. 1. Δεν μ' αρέσει καθόλου. Ευχαριστώ στο like μου. Bye. Και μην ξεχνάτε να κάνετε στην εγγραφή μου. Bye. FATV. Bye bye.